Μια μπουκιά αρκεί για να σε γυρίσει στα παιδικά σου χρόνια. Παραδοσιακή γαλατόπιτα, αφράτη, κρεμώδης και ακαταμάχητη. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κοτέτς του, τη Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Σήμερα θα φτιάξουμε αυτό εδώ το αριστούργημα και τι είναι αυτό? Είναι η παραδοσιακή γαλατόπιτα. Γρήγορη, εύκολη και λαχταριστή. Και για να μην χάνουμε το χρόνο, πάμε να ξεκινήσουμε, φύγαμε. Και να ξεκινήσουμε όλη την διαδικασία. Πρώτα θα βάλουμε το φούρνο να προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις. Παίρνουμε ένα στρογγυλό σκεύος για ψήσιμο, ένα πυρέξ, οτιδήποτε έχετε. Εγώ έχω στρογγυλό που είναι 26 εκατοστά ο πυθμένας και 28 είναι πάνω, ανοίγει λιγάκι και το περνάω με βούτυρο. Πολύ καλά. Τυχώματα, σχολαστικά. Το πυθμένα πασπαλίζω με καστανή ζάχαρη. Απλώνω με αυτό το τρόπο για να είναι ομοιόμορφο. Και έτσι θα μας δώσει από κάτω και καραμελωμένη κρούστα. Έτοιμο. Μέσα σε ένα κατσαρολάκι μικρό βάζω 120 γραμμάρια ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, είναι σβησμένο το μάτι, και 100 γραμμάρια ψηλό σιμιγδάλι. Τρίβω μέσα ξύσμα από ένα πορτοκάλι, αν σας αρέσει λεμόνι, κάντο λεμόνι. Ανακατεύω όλο αυτό. Και ρίχνω μέσα 1 λίτρο γάλα, πλήρες. Ανακατεύω όλα πολύ καλά. Και έτσι δεν θα έχουμε σβόλους. Ακόμα δεν έχω ανάψει το μάτι. Ρίχνω μέσα επίσης χυμό από μισό πορτοκάλι. Ανακατεύω επίσης πολύ καλά και τώρα ανάβω το μάτι. Σε μέτρια θερμοκρασία. Και ανακατεύω μέχρι να ζεσταθεί λίγο το γάλα. Μέσα σε ένα μπολ σπάω 2 αυγά. Τα σπάω λιγάκι, ανακατεύοντας, και μέσα προσθέτω 2 κουταλιές της σούπας corn flour.
ανακατεύουμε πολύ καλά για να μην έχει βόλους ούτε εδώ. Αφού το ανακατέψαμε και έχουμε ένα ενιαίο μείγμα, συνεχίζουμε. Το γάλα έχει ζεσταθεί ελαφρώς. Βάζω το χέρι μου και είναι λιγάκι πιο ζεστό από ό,τι είναι της θερμοκρασίας του δωματίου. Προσθέτω μέσα στο γάλα ανακατεύοντας ρίχνω λίγο αλάτι για να ισορροπήσουμε τη γεύση και λίγο εκχύλισμα βανίλιας. Και τώρα ανακατεύουμε μέχρι να αρχίζει να πίζει. Από τη στιγμή που αρχίζει και κοχλάζει, δεν βράζουμε για πολλή ώρα, απλά ανακατεύουμε συνεχόμενα για να μην σβολάσει. Όταν έφτασε σε αυτό το σημείο βλέπετε πώς είναι. Αρχίζει και πίζει, αλλάζει η υφή του. Κλείνουμε το μάτι. Συνεχίζουμε και ανακατεύουμε. Η σύσταση μιας κρέμας πατισερί. Βλέπετε πώς είναι. Αποσύρω την κατσαρόλα και βάζω μέσα 50 γραμμάρια αγελαδινό βούτυρο. Ανακατεύω καλά για να λιώσει το βούτυρο. Και να γυαλίσει λιγάκι. Απίστευτο άρωμα. Ένα πάντρεμα πορτοκαλιού με βανίλια. Σας έχω πει πολλές φορές, είναι μαγικό. Ανακατεύουμε μέχρι να λιώσει το βούτυρο. Δεν θα αργήσει γιατί το μείγμα, η κρέμα μας είναι ζεστή. Έχει λιώσει το βούτυρο και πάμε να το μεταφέρουμε στο σκεύος που θα ψήσουμε. Σύρουμε ελαφρώς το σκεύος για να απλωθεί ομοιόμορφα το μείγμα, η κρέμα μας, και πάμε να φτιάξουμε τώρα το άλυμα που είναι από πάνω. Εδώ στο μπολάκι έχω κρόκο από ένα αυγό, προσθέτω ένα κουταλάκι του τσαγιού καστανή ζάχαρη, ανακατεύω. Προσθέτω επίσης ένα κουτάλι της σούπας γάλα. Ανακατεύω όλο αυτό πάρα πολύ καλά. Ρίχνω από πάνω. Και απλώνω απαλά με ένα πινέλο. Και είναι έτοιμο να μπει στο φούρνο. Μεσαίο ράφι, 40-45 λεπτά. Βάζω 40 και αν δεν μου φτάνει θα προσθέσω άλλα 5 λεπτά. Καλή μας επιτυχία. Και ήρθε η ώρα να το βγάλουμε από το φούρνο. Εν τέλει χρειάστηκα 50 λεπτά και βγάζουμε
αυτό το αριστούργημα. Δείτε πόσο όμορφο είναι. Αριστούργημα. Άλλο ένα αριστούργημα, απλό, αλλά τόσο λαχταριστό. Και τώρα πρέπει να το αφήσουμε να κρυώσει λιγάκι, για να μπορέσω να σας δείξω και πώς είναι μέσα. Και θα περάσουμε με ένα ειδικό εργαλείο να τα ξεκολλήσουμε από τα τυχώματα το πάνω μέρος, γιατί κάτω δεν είναι κολλημένο. Και πάμε να τη κόψουμε. Και δείτε πόσο λαχταριστή είναι. Και εννοείται ότι θα βάλουμε και τη ζάχαρη άχνη από πάνω. Και τη κανέλα. Και ένα πάρα πολύ όμορφο ντεκόρ από δυόσμο. Δείτε κρέμα. Και πάμε να το δοκιμάσουμε. Εννοείται. Να τρώει η μάνα και του παιδιού να μην δίνει. Perfect. Πιο τέλειο δεν υπάρχει και κόλλα 5 Αλμπίνα και κόλλα 5 και μπράβο σου και μπράβο σου και στα χέρια σου. Και πάμε να μιλήσουμε λιγάκι. Και τι να πούμε για αυτό το γλυκό, τι να πούμε για αυτό το γλυκό. Καταπληκτικό. Καταπληκτικό. Δεν κάνει άλλο. Γράψτε μου στα σχόλια αν το έχετε φτιάξει. Αν το έχετε φτιάξει έτσι όπως το έχω φτιάξει εγώ ή αν το έχετε φτιάξει με φύλλο, γιατί υπάρχει συνταγή και με φύλλο. Αλλά τη στιγμή που φτιάχνουμε με φύλλο, κάνουμε λίγο παραπάνω κόπο και φτιάχνουμε ένα γαλακτομπούρεκο. Και γράψτε μου αν θέλετε να σας φτιάξει το γαλακτομπούρεκο, γιατί το γαλακτομπούρεκο δεν υπάρχει στο κανάλι και αυτό δεν επιτρέπεται σε ένα κανάλι με ελληνική κουζίνα, με τόσα ωραία εδέσματα, να μην υπάρχει γαλακτομπούρεκο που είναι και το αγαπημένο μου. Γράψτε μου αν θέλετε να το φτιάξω. Και γράψτε μου αν έχετε φτιάξει τέτοια γαλατόπιτα ή γαλατόπιτα με φύλλο. Τι πρέπει να προσέχουμε, το πρώτο πράγμα που πρέπει να προσέχουμε είναι καλής ποιότητας τα υλικά. Το γάλα,
να είναι φρέσκα τα αυγά, να είναι φρέσκο το βούτυρο, να είναι φρέσκα τα καλής ποιότητα σιμιγδάλι ψηλό. Και αυτό που μπορείτε να παίξετε, εγώ είδατε ότι έβαλα ξύσμα από ένα ακέρωτο πορτοκάλι και έβαλα χυμό από μισό πορτοκάλι μέσα. Επίσης υπάρχουν συνταγές που αντί για πορτοκάλι χρησιμοποιούν το λεμόνι. Επίσης πάρα πολύ ωραίο. Μετά, η σειρά που έβαλα τα υλικά μέσα στην κρέμα, παίζουν ρόλο το να μην βγει η κρέμα με σβόλους. Λοιπόν, υπάρχουν και άλλοι τρόποι βέβαια, εγώ αυτόν τον τρόπο τον ξέρω, αυτόν τον τρόπο τον χρησιμοποιώ και δεν με έχει απογοητεύσει ποτέ. Προσοχή στο φρέσκο γάλα, αν δεν είναι φρέσκο γάλα μπορεί να κόψει την ώρα που θα το βάλετε ή το πορτοκάλι ή το λεμόνι. Μετά, αυτό που έβαλα στον πάτο του σκεύους, το είχα λείψει με βούτυρο και έβαλα καστανή ζάχαρη, μπορείτε να βάλετε, μπορείτε να μην βάλετε. Μπορείτε αντί για καστανή ζάχαρη, λοιπόν, να βάλετε το σιμιγδάλι. Αλλά απλά θα το κάνει λιγάκι πιο κρατσανιστό. Εγώ όμως έχω κάτω ο πάτος της πίτας, έχει καραμέλα, είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι επιπλέον γεύση. Και επίσης από πάνω μπορείτε να το αλείψετε με ένα αυγό ολόκληρο, να το χτυπήσετε, να το κάνετε μόνο αυτό, αλλά μυρίζει συνήθως. Είδατε τι έκανα, έβαλα έναν γκρόκο, ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη καστανή και λίγο γάλα και το χτύπησα και έκανε αυτό το όμορφο χρώμα. Λοιπόν, ψήνουμε στους 180 έως και 200 βαθμούς καμιά φορά. Ανάλογα το φούρνο σας, είναι ενδεικτικές οι θερμοκρασίες αυτές. Σίγουρα 180, όχι λιγότερο και όχι παραπάνω από 200. Όχι αέρα, γιατί στον αέρα θα σας στεγνώσει. Εμείς θέλουμε να ψηθεί καλά και να κάνει κρούστα πάρα πολύ ωραία από πάνω. Όχι να είναι σόλα. Είναι πάρα πολύ μαλακιά, δηλαδή κρατάει. Φαίνεται ότι είναι κρούστα αυτό, αλλά είναι μαλακιά, δηλαδή κόβεται πάρα πολύ σαν βούτυρο. Επίσης, αυτό που πρέπει να προσέχετε είναι, αν δεν έχει πάρει χρώμα στα 40 λεπτά, θα τα βάλετε άλλα 10-15 λεπτά, αλλά να έχετε το νου σας, να είστε από πάνω δηλαδή, να βλέπετε, μόλις θα πάρει αυτό το ωραίο χρυσαφί χρώμο, είναι έτοιμο. Άλλωστε η κρέμα είναι έτοιμη, έτσι δεν είναι, την έχουμε φτιάξει και την έχουμε βάλει στο σκεύος. Μετά, η φόρμα μου αυτή, σας είπα ότι είναι 26 οπυθμένες και λίγο ανοίγουν τα τυχώματα και πάει έως και 28 εκατοστά. Τώρα, μπορείτε να πάρετε μία τετράγωνη, μπορείτε να πάρετε μία παραλληλόγραμμη φόρμα, μπορείτε να πάρετε μία στρογγυλή, αλλά μην πάρετε για αναλογία αυτών των υλικών, μην πάρετε μεγαλύτερη φόρμα γιατί θα σας βγει πάρα πολύ λεπτή. Αν θα βάλετε μικρότερη θα σας βγει πιο παχιά η πίτα. Πιστεύω για τα δικά μου γούστα αυτό είναι το ιδανικό πάχος που έχει μία πίτα. Λοιπόν, είναι γύρω στα 2 εκατοστά, δεν χρειάζεται παραπάνω, παραπάνω είναι too much. Λιγότερο είναι σαν κρέπα, δεν χρειαζόμαστε. Αυτά. Τώρα, αν θέλετε να βάλετε και τη ζάχαρη άχνη από πάνω και τη κανέλα που του πάει πάρα πολύ, να το βάλετε. Αν δεν θέλετε να βάλετε, την τρώτε έτσι όπως είναι. Λοιπόν, φτάσαμε πάλι στο τέλος.
Θα περιμένω τα σχόλιά σας, θα περιμένω τις εντυπώσεις σας, θα περιμένω να μου γράψετε αν το έχετε φτιάξει ή αν το έχετε φτιάξει έτσι ή αν με φύλλο και αν θέλετε να σας φτιάξω και το γαλακτομπούρικο. Όχι στο επόμενο βίντεο, στο κάποιο από τα επόμενα. Λοιπόν, και αν φτάσατε μέχρι εδώ και σας αρέσει το περιεχόμενο, σας άρεσε η συνταγή, μοιραστείτε τη συνταγή με τους φίλους στα social. Λοιπόν, και περιμένω το hype, το like, εγγραφή αν θέλετε και το σχόλιο σας απαραίτητο. Αν βαριέστε, μία φατσούλα, μία καρδούλα. Ήμασταν στο Melody of Taste, τρέχει η Λίζα, ήμασταν στο Melody of Taste του Ιταλμπίνα, τον Πελοπίδα, το Κοτέτσι και τη Λίζα και σας στέλνουμε την αγάπη μας και σας αποχαιρετάμε μέχρι το επόμενο βίντεο. Να μου είστε καλά, καλή εβδομάδα, γεια σας.